Γεια σας φιλαράκια μου, τι κάνετε, έχουμε καιρό να τα πούμε, το ξέρω. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε μια πάρα πολύ πρακτική συνταγή που χρειάζεται πάντα μα πάντα όταν μαγειρεύουμε. Θα ξεκινήσουμε με τους ζωμούς λοιπόν και σήμερα θα κάνουμε ζωμό κοτόπουλο. Αλλά θα χρειαστούμε κόκαλα από κοτόπουλο, όχι στην ουσία κρέας. Αλλά εδώ σας έχω ένα μικρό τρίκ. Δεν χρειάζεται να κρατήσετε ομό το κόκαλο από το κοτόπουλο. Μπορούμε να κρατήσουμε τα κόκαλα που έχουμε κάνει από κοτόσουπες και από ψητό κοτόπουλο. Τα ξεκοκαλίζουμε, τα κρατάμε κατάψυξη. Κρατάμε κόκαλα, χόνδρους, πέτσα και αν υπάρχουν κάποια κομμάτια από κρέας που δεν τα καταναλώσαμε, μπορούμε να τα κρατήσουμε. Όλα αυτά τα κρατάμε στην κατάψυξη και όταν μαζευτεί περίπου 1,5 κιλό, 1,5 με 1,600, εκεί θα είναι η συνταγή μας σήμερα, θα φτιάξουμε αυτό το καταπληκτικό συμπλήρωμα που χρειαζόμαστε για την κουζίνα, ο οποίος είναι ζωμός κοτόπουλο για σήμερα και θα πάρουμε όλα μα όλα τα στοιχεία του, τα θρεπτικά, για να κάνουμε πολύ πολύ νόστιμα φαγητά. Γιατί η ζωμή είναι πάρα πολύ σημαντική γενικά για το μαγείρεμα. Λοιπόν, σήμερα ξεκινάμε με ζωμό κοτόπουλο και σύντομα θα φτιάξουμε και άλλους ζωμούς. Πάμε να δούμε τη συνταγή. Μην ξεχάσετε σε αυτό το σημείο φυσικά να κάνετε εγγραφούλα και πατήστε και το καμπανάκι να σας έρθουν ειδοποιήσεις. Όλα τα κόκαλα που βλέπετε εδώ είναι από ψημένο κοτόπουλο που έχω κάνει στο φούρνο και από κοτόσουπες. Και έχω κρατήσει, όπως είπα και πριν, κόκαλα, πέτσα και χόνδρους. Τώρα προσθέτω το νερό μέχρι να καλύψει τα κόκαλά μας. Φροντίστε η κατσαρόλα σας να είναι αρκετά μεγάλη για να χωράει 1,5 με 1,600 κόκαλα του κοτόπουλου. Λοιπόν, τώρα τα κάλυψα, έχει καλυφθεί η επιφάνεια, είμαστε εντάξει. Θα ρίξουμε 2 κουταλάκια του γλυκού αλάτι. Το αλάτι είναι απαραίτητο, αλλά μόνο 2 κουταλάκια του γλυκού, δεν χρειάζεται παραπάνω. Είναι απαραίτητο για να μας δώσει όλη τη γεύση να βγάλει από τα κόκαλα, ώστε να γίνει πολύ δυνατός ο ζωμός μας. Λοιπόν, πρέπει να το ξαφρίσουμε για 2 λόγους. Πρώτον, για να μην γίνει βαρύ ο ζωμός μας, να μην έχει βαριά γεύση. Και δεύτερον, για να έχει διάβγεια ο ζωμός, να είναι διαφανής δηλαδή. Χαμηλώνουμε τη φωτιά, περίπου στο μισό από ό,τι το είχαμε. Και ξαφρίζουμε όσο πιο καλά μπορούμε. Όση ώρα βράζουμε τα κόκαλα, φτιάξουμε και θα προετοιμάσουμε για να προσθέσουμε όλα τα λαχανικά που χρειαζόμαστε και τα μυρωδικά. Πρώτα απ' όλα θα χρειαστούμε 3 σκελίδες σκόρδο, 2 μεγάλα ξερά κρεμμύδια. Τα κρεμμύδια τα κόβουμε στα 4 και έτσι θα τα βάλουμε ολόκληρα μέσα. Δεν θέλουμε μικρά κομμάτια, θέλουμε να μας δώσει τη γεύση του στο ζωμό. 3 μεσαία καρότα. Το καρότο μας δίνει τη γλυκύτητα και τη στρογγυλάδα στη γεύση. Στο ζωμό κόβουμε μεγάλα κομμάτια, δεν θέλουμε πολύ μικρά, για να είναι και πιο εύκολο να τα αφαιρέσουμε κιόλας μετά. Προαιρετικά μπορείτε να προσθέσετε πράσο. Ένα παστινάκι. Προαιρετικό και αυτό, σε μένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και τέλος ένα κομμάτι σελινόριζα, γύρω στα 200 γραμμάρια είναι αυτό. Μπορείτε αντί για σελινόριζα φυσικά να βάλετε σέλερι ή φύλλο από σέλινο, περίπου στην ίδια ποσότητα, γύρω στα 200 γραμμάρια.
Γενικά, όπως θα παρατηρήσατε, είναι όλα ρίζες. Οι ρίζες μας γενικά μας δίνουν πολύ ωραία γεύση στους ζωμούς και πολύ ωραίο σώμα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να πούμε ότι τα αφήνουμε να σιγοβράσουν τουλάχιστον για 2-3 ώρες, γιατί θα πρέπει να έχουμε υπομονή, δηλαδή το κολαγόνο από τα κόκαλα αργεί να βγει. Οπότε χρειάζεται αυτή η διαδικασία του αργού βρασίματος μαζί με τα λαχανικά για να πάρει όλη τη γεύση και να μας δώσει έναν πλούσιο ζωμό. Λοιπόν, όπως βλέπετε, μετά από 2 ώρες σχεδόν έχει κατεβεί αρκετά ο ζωμός και όχι μόνο έχει κατέβει, αλλά στην ουσία είναι ώρα να τον περάσουμε από σίτα, να τον σουρώσουμε και μετά θα συνεχίσουμε πάλι το βρασμό. Λοιπόν, τώρα θα το σουρώσουμε. Θέλει κανονικά λεπτή σίτα. Αν δεν έχουμε λεπτή σίτα, θα βάλετε ένα σουρωτήρι και ένα τουλπάνι. Τουλπάνια είναι αυτά τα, πώς τα λένε, που χρησιμοποιούμε για να κάνουμε τυριά. Είναι αυτά τα πανιά, τα λεπτούλια που χρησιμοποιούμε για αυτή τη δουλειά. Σιγά σιγά θέλει. Θέλω να το περάσω σιγά σιγά, να φύγει ο ζωμός. Στο σηκώσω να το δείτε κιόλας λίγο. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Κάτι φαίνεται. Και μετά θα ρίξω και το υπόλοιπο. Πρέπει να γίνει έτσι ώστε να μην περαστεί κανένα κόκαλο, κανένα κομματάκι, να είναι καθαρός ο ζωμός μας. Λοιπόν, όπως βλέπετε, έριξα όλο το ζωμό με τα κόκαλα. Η κατσαρόλα μου είναι άδεια. Ωστόσο, θα πρέπει να την ξεπλύνω, να φύγουν τα υπολείμματα από μέσα που έχει, γιατί θα την χρειαστούμε να ξαναρίξουμε το ζωμό μέσα να συνεχίσουμε το βράσιμο. Λοιπόν, αυτόν πρέπει να το στραγγίξω τώρα πολύ καλά, να μαζέψουμε όλο το ζωμό, να πάρω τα πετάξω τα κόκαλα και να μου μείνει καθαρός ο ζωμός. Μεγάλη προσοχή γιατί καίει. Λοιπόν, το στράγγιξα όσο γινόταν. Έχω αφαιρέσει κάποια στιγμή, αφαίρεσα και τα πολύ μεγάλα και τα χοντρά τα κόκαλα. Βλέπετε, το έχω σφίξα πάρα πολύ και έχει κάνει έτσι. Θα πάρω το ζωμό που έχει από κάτω, θα τον βάλω στην κατσαρόλα. Μετά θα το αφήσω να στραγγίξει κι άλλο, γιατί θα βγάλει σίγουρα κι άλλο ζωμό. Λοιπόν, τώρα θα αφαιρέσουμε αυτό εδώ για να δείτε όλο το ζωμό που έχει μαζέψει. Βλέπετε, είναι αρκετός και πρέπει να τον κατεβάσουμε κι άλλο. Πρέπει να τον κατεβάσουμε στο μισό από ό,τι έχει μείνει. Εν τω μεταξύ τώρα εγώ θα βάλω και το υπόλοιπο. Θα το τυλίξω έτσι και θα του βάλω βάρος από πάνω. Ένα βάζο γεμάτο με νερό είναι. Όση ώρα βράζει στην κατσαρόλα μας, όση ώρα θα βράζει για να κατέβει, θα το αφήσω εγώ αυτό. Σίγουρα θα μου βγάλει και στο τέλος θα το προσθέσω και θα το αφήσω 5 λεπτάκια ακόμα, δεν ξέρω πόσο θα βγάλει. Αλλά όσο και να βγάλει θα μας δώσει περισσότερη νοστιμιά. Το αφήνουμε να πάρει μια βράση και μετά το χαμηλώνουμε. Τώρα κρύωσε κιόλας, το σφίξα κι άλλο και έβγαλε αρκετό. Θα να σας δείξω. Βλέπετε. Οπότε θα το ρίξουμε και αυτό μέσα εδώ. Θα τα αφήσουμε και αυτό ένα λεπτάκι να πάρει και μετά θα το αποσύρουμε από τη φωτιά να το αφήσουμε να κρυώσει για να το φτιάξουμε σε κυβάκια. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Το αποσύρουμε από τη φωτιά. Θα το αφήσουμε να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Θα το σκεπάσω για να μην πέσει τίποτα μέσα και θα το αφήσω να κρυώσει. Έχει κρυώσει λιγάκι, είναι ακόμα ζεστό. Θα το βάλουμε τώρα στις παγωθήκες σιγά σιγά. Λοιπόν, εδώ είναι οι παγωθήκες μας. Παίρνω μια κουτάλα η οποία είναι σαν σουπιέρα, βοηθάει να έχει έτσι μύτη
Και γεμίζω σιγά σιγά τις παγωθήκες. Τις γεμίσαμε τις παγωκυψέλες μας. Τώρα θα το αφήσουμε να κρυώσει τελείως και μετά θα το βάλουμε στην κατάψυξη. Μπορούμε να το σκεπάσουμε με τα καπάκια από πάνω. Είναι καλό να έχετε καπάκια από πάνω, γιατί όταν θα το βάλετε μέσα στην κατάψυξή σας, και για να μην συσχεθεί, να μην γεμίσουν λάδια, και για να μην πάρει κάποια μυρωδιά μέσα η κατάψυξή σας. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Ένα αρκετά, πιστεύω, πρακτικό βίντεο, ώστε να μην παίρνουμε έτοιμους ζωμούς απ' έξω, να ξέρουμε τι τρώμε. Να είστε καλά και τα ξαναλέμε στο επόμενο βίντεο. Τσάου!